με τις εμφανίσεις μας, ας πούμε, του θα μπορούσαμε να κερδίσουμε το έργο. Δυστυχώς, παρόλο ότι όλη την εβδομάδα είπαμε ότι είναι μια καλή ομάδα, και είναι μια ανανεωμένη ομάδα που δεν έχει σχέση με τα προηγούμενα 2 χρόνια, δυστυχώς δεν μπορέσαμε να αποκτήσουμε τους παίκτες μας. Είχαμε πολύ εύκολα γκολ. Και ειδικότερα στο πρώτο ημίχρονο δεν μπορούσαμε σε καμία γραμμή μας, όταν είχε ο αντίπαλος στην μπάλα, να κάνουμε στοιχειοδός, να έχουμε καμιά καλή αμυντική συμπεριφορά. Γι' αυτό και κινδυνεύσαμε και αρκετές φορές. Το άσχημο ήταν ότι κυνηγούσαμε διαρκώς το σκορ και στο δεύτερο ημίχρονο σίγουρα αλλάξαμε. Και πάνω μας τρισκάραμε πάρα πολύ, παίξαμε πάρα πολλούς επιθετικούς παίκτες. Νομίζω ότι εκεί μπορούσαμε πάλι να έχουμε γυρίσει το παιχνίδι πολύ πιο γρήγορα, αν πετυχαίναμε ένα πολύ πιο μπροστά από τις ευκαιρίες που κάναμε. Αλλά πιστεύω ότι στο δεύτερο ημίχρονο ακόμη δεν είχαμε την απαραίτητη ερμηνεία και ειδικότερα αντίπαλος όταν έμεινε με 10 παίκτες να βρούμε τις κατάλληλες πάσες και τις κατάλληλες τελικές ενέργειες για να μπορέσουμε να πετύχουμε το παιχνίδι. Μακάρι να είναι το τελευταίο παιχνίδι που κάνουμε έτσι άσχημο, γιατί μας έχει συνηθίσει αυτή η ομάδα ακόμη στα φιλικά παιχνίδια να έχουν μια καλή οργάνωση, να έχουν μια πολύ καλή εικόνα. Και είναι το τελευταίο βασικό παιχνίδι το οποίο κάνουμε. Coach, μήπως έπαιξε ρόλο το γεγονός ότι υπάρχει το μάτς της Πέμπτης, γιατί είδαμε πολλούς παίκτες από τα βασικά στελέχη του Ατρόμητου να είναι σε κακή μέρα. Μα εσείς ψάχναμε αυτό το αποτέλεσμα πάνω απ' όλα και ψυχολογικά να μας βοηθήσει για το παιχνίδι της Πέμπτης. Δηλαδή, μήπως το μυαλό τους ήταν εκεί. Δεν νομίζω, ίσα ψάχναμε αυτό το παιχνίδι να μπορέσουμε να πάρουμε τους 3 βαθμούς και να πάρουμε μια διαφορετική ψυχολογία στο παιχνίδι της Πέμπτης. Δεν ήταν. Είδαμε πολλές φορές σήμερα απέναντι σε έναν αντίπαλο που έδειξε σε προσωπικές μονομαχίες, σε δύναμη, σε κορμιά, στον αέρα, να έχει μια υπεροπλία. Πολύ σήκωμα της μπάλας και ήθελα την ερμηνεία σας αν αυτό είναι αποτέλεσμα βιασύνης, άγχους, κούρασης, εκνευρισμού, επειδή η ομάδα ήταν πίσω και υπήρχε έτσι είχα χάσει λίγο το καθαρό μυαλό. Αυτό που σας είπα πιο μπροστά, ότι κυνηγούσαμε διαρκώς στο σκορ, γι' αυτό και πήγαμε σε ενέργειες που απέναντι στα ψηλά παιδιά και στους σωματότυπους που βλέπαμε που είχε ο Δροκοτέλης. Τελικά στα παιδιά δεν είχε καμιά σχέση τίποτα από τη μέση και κάτω και πίσω ο Δροκοτέλης είχε πάρα πολύ δυνατά παιδιά που πήγαν στα σάρκα μπροστά. Από εκεί πρώτα δεν έχεις καθαρό μυαλό, δυστυχώς. Πήγες και σε ενέργειες, πήγες στις μονομαχίες που πιστεύω ότι τις περισσότερες τις χάσαμε. Αλλά από εκεί πέρα στις φορές βάλαμε την μπάλα κάτω. Νομίζω ότι εκεί και διασπάσαμε τον αντίπαλο, αλλά η τελική μας πάσα πάλι ήταν προβληματική. Coach, είδαμε ειδικά στο πρώτο χρόνο αμυντικά κενά από τον Ατρόμητο. Φταίει λίγο η απουσία του Ιγκλέσιας ή αν δεν φταίει αυτό, τι έφτασε. Όλα ξέρετε, μα δεν είναι και άρχισε. Καταρχήν η αμυντική μας συμπεριφορά αρχίζει από την επιθετική γραμμή. Ούτε η επιθετική μας κάνανε την απαραίτητη άμυνα, αλλά και σίγουρα στον χώρο του κέντρου, κατά μέτωπο ιδιαίτερα μας μπορώ να πω ότι διεισδύσαν πάρα πολλές φορές. Γιατί σίγουρα όλα αυτά, αλλά και η αμυντική μας δίνανε πάρα πολύ χώρο. Πηγαίναμε πάνω στην μπάλα γιατί ξέραμε πότε πρέπει να κάνουμε το φάουλ και πότε να αφήσουμε τον αντίπαλο και την τάση. Είπατε προηγουμένως ότι η ομάδα έχει ένα πρόβλημα στην τελική πάσα. Θεωρείτε ότι μήπως, επειδή δεν έχει τελειώσει ακόμη η μεταγραφική περίοδο, μήπως λείπει από την ομάδα ο ποδοσφαιριστής ο οποίος θα περάσει την μπάλα από το τέλος στην επίθεση? Ένας αντισουμπίνιο για παράδειγμα. Δεν θα το έλεγα αυτό. Μέχρι στιγμής και σε όλα τα φιλικά παιχνίδια αυτό το είχαμε. Από εκεί πέρα παρουσιάστηκε σήμερα. Νομίζω ότι δεν έχουμε τέτοιο πρόβλημα. Όπως είπατε στην αρχή ότι ξαφνιαστήκατε από την απόδοση της ομάδας σας. Μήπως ξαφνιαστήκατε και από την απόδοση του Εργοτέλη και από παίκτες όπως ο Μπαμ Μπαμ και ο Μπάτι Μπαγκά που δημιούργησαν αρκετά προβλήματα? Εντάξει, λίγο πολύ τους ξέραμε, επειδή τους είδαμε το τελευταίο παιχνίδι που παίξαμε τον Πλατανιά. Ήταν η ίδια ακριβώς ομάδα που έπαιξε με τον Πλατανιά, ήταν η ίδια δεκάδα ακριβώς. Λίγο πολύ ξέραμε ότι με την μπάλα στα πόδια και ειδικότερα όταν πάμε στις εγγύσεις κατά μέτωπο που είναι πάρα πολύ επικίνδυνος. Αυτά τα είπαμε, αλλά από εκεί πέρα το άσχημο είναι ότι δεν μπορούσαμε να το σταματήσουμε. Δηλαδή, μπορούσαμε να το σταματήσουμε πολύ πιο μπροστά και κάτω το κέντρο και τον αφήναμε και κινούνταν επικίνδυνος που ήταν στην περιοχή. Αποφασίσαμε και να πέσουμε. Αυτό είναι βασικό. Πόσο πρέπει να αλλάξει ο Ατρόμητος στην καρδιοδράση?
80% για να μπορέσουν να έχουν εκεί μέχρι την καλή ομάδα τους. Γεια σας.